Target on stage. Καταπληκτικά, παιδιά. Μα συγγνώμη, φαίνονται τώρα για 15 χρονών. Παναγία μου. Κατερίνα, έλα το κάνουμε κι εμείς. Να τα αφήσουμε καλύτερα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Πάμε να ακούσουμε. Δεν είναι 15, είναι 14, συνάδελφε. Εμένα μου γράψα 15, συνάδελφε. Η Μισελ. Ποιος είναι 14 τους δύο? Η 14. Μισελ. Ορίστε. Και 15 ο νεαρός. Έτσι. Ένα μεγάλο μπράβο, αγόρι μου και δεσποινής, που τα καταφέρατε μετά το πέσιμο που μπορεί να συμβεί πάνω στη σκηνή, αλλά το δείξατε τόσο πολύ. Χειροκρότηστε τα παλικάρια μας. Δεν ξέρω αν το καταλάβατε, παραπατήσανε και πέσανε κάτω, έτσι. Όλοι το είδαμε. Αλλά ο τρόπος που το δουλέψατε μετά, ευτυχώς που δεν χάσατε τη δύναμή σας. Συμβαίνουν αυτά στη σκηνή, πρέπει να είσαστε πάντα προετοιμασμένοι. Κρίμα που συνέβη, γιατί απλώς λίγο σπαστήκατε και από εκεί και πέρα δεν μπορούσατε. Αλλά το παλέψατε, όπως λέει η κυρία Τζούλη. Το καλύψανε μια χαρά πάντως. Και ίσως σας έχουμε ματιάσει από την προηγούμενη εβδομάδα επειδή ήσασταν τόσο καλοί. Αλλά δεν πειράζει, θα φύγει το μάτι, το διώχνω εγώ τώρα. Και έφυγε. Μπράβο. Έλενα. Και τι είναι μια πτώση μπροστά στα τόσα πολλά που μας δείξατε και που κάνετε κάθε φορά, παιδιά. Μπράβο, είσαστε υπέροχοι, καταπληκτική τεχνική, δυναμική παρουσία. Μπράβο. Τζούλη. Συμφωνώ απόλυτα. Είσαι απίστευτο βλέμμα και το δύο. Απίστευτο κίνηση, απίστευτο τεχνική. I love you guys. I love you guys. Σάβα. Εγώ δεν είδα καμία πτώση. Πιστεύω ήταν μέσα στη χορογραφία αυτό. Μπράβο, παιδιά. Είσαστε απίστευτα όμορφοι. Μπράβο. Ευχαριστούμε την Κριτική Επιτροπή. Καλή επιτυχία στα παιδιά. Καλή επιτυχία.